Εδώ λέει για το μπέργκερ και τις πατάτες. Όχι ρε μπρο. Λοιπόν, έχουμε μικρόφωνο showman. Οκ. Μείνετε συντονισμένοι. Κλείστο το κινητό, πάω λίγο off the grid. Δεν μπαίνω πλέον social, με κουράζει το feed. Φτάσαμε Δράμα. Έξω λίγο δεν μας κάνει πολύ καλό καιρό. Δεν πειράζει, έχουμε ενημερώσει τα κεντρικά πάνω να στρώσει για να έρθουν όλοι, να μην έχουμε ομπρέλες τέτοια. 8 η ώρα ξεκινάει ο τρανός. Είναι 6 και 20. Πάμε να φάμε λίγο πρώτα στον φίλο μου το Χάρη. Έχει την καλύτερη πιτσαρία εδώ στην Δράμα, Ταρτούφο. Είμαστε εδώ στο κέντρο. Ελάτε μαζί μας. Δεν φαίνεσαι. Ο γραφίστας θέλει. Εγώ θα πάω. Για μένα αυτό. Όχι, το θέλεις. Εδώ μάγκες Ταρτούφο. Όποιος έρθει Δράμα, η καλύτερη πιτσαρία, εστιατόριο. Εδώ βλέπω έχει πάρα πολύ και για πιο κυρίλε πράγματα. Σας περιμένουμε όλους. Άρα θες να είσαι ελεύθερη, κατάλαβα. Δεν είμαι παντρεμένη. Θες να σε κάνω πονέ εδώ με το παλικάρι μου. Όχι, ευχαριστώ. Πλάκα Δεν έχω πλάκα. αγόρι. Τρίτη Αριδαία. Όλο το ράπερ. Για πείτε μου τι θέλετε, πίτσα. Μία κάτι ιδιαίτερη. Ο Χάρης έτσι τι έχει σπεσιαλιτέ ας πούμε. Σας αρέσει τρούφα? Όχι. Ωραία. Άρεσε. Τρούφα, Εμένα μας μου αρέσει. Να το κάνουμε μισή τρούφα, μισή. Όχι, μας αρέσει. Λοιπόν... Θέλουμε και μια βαθμολογία. Παιδιά, όλο είναι η σως εδώ. Δεν μας άρεσε καθόλου, Εντάξει παιδιά, το πρώτο πιάτο το εκτελέσαμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Και κάτι Καλησπέρα σε όλους, είμαστε στο κανάλι του DJ Oz και κάνουμε μόνο sold out shows. Μόνο. Σήμερα είμαστε Δράμα, τη Δευτέρα που μας έρχεται Πάτρα, στον αγώνα. No cap, τρανός, η καλύτερη δισκογραφική. Είμαστε non-stop, είμαστε non-stop. Όσοι μας ακολουθάτε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που έρχεστε στα live μας και στα show μας. Να είστε όλοι καλά, να περνάτε πάντα καλά, να τα όλα. Sorry για τη βρισιά. Ο τρανός απουσιάζει. Θα βάλουμε πιπ. Ναι, θα βάλουμε πιπ, αλλά είμαι ready για show τώρα, είμαι ready για show. Και πάντα έχω μαζί μου τους καλύτερους. Έχω Stanley και DJ Oz. Έχω πιει πολύ από ξενυχτάω μες της Αθήνας στα στενά. Μόνος γυρνάω. Δεύτερη μέρα vlog, sold out. Είναι ακόμα 7 η ώρα. Σταματάει ο κόσμος, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Τόκελ σήμερα και καπάκι έρχεται μαζί μας. Σοβό με Ρόι και ο τρανός φεύγει Κοζάνη. Δυστυχώς έχουμε μία κάμερα, άρα τον τρανό Κοζάνη θα τον χάσουμε, δεν πειράζει. Ελάτε μαζί μου να δούμε τι γίνεται πάνω. Πείτε λίγο να γεια στην κάμερα, γυρνάμε όλο το team. Πάμε λίγο, όταν θα λέω DJ, εσείς θα λέτε ως DJ. Μα πάει ρίξτο! Αφιτήν Ιταλικό, το γυαλί Louis Vuitton. Καλησπέρα μάγκες, τελειώσαμε το πρώτο set, περιμένουμε λίγο το τόκελ, 1500 άτομα, λίγο υπομονή, έρχεται το τόκελ σε κανένα 15 λεπτό, μείνετε συντονισμένοι. Θεσσαλονίκη όλοι καλά! Είμαι high, σε mood, τόσο cash με μορκώνω στο hood. Όχι, ναι, αυτό είναι, δώσε. Ποιος να σου το πει, όταν λείπεις εσύ, λείπει κάθε ας. Μεγάλο το σπίτι. 15 λεπτά σου έγιναν 15. Το αμάξι δεν είναι αυτό ρε εδώ. Χθες ήταν με ένα... Καλησπέρα μάγκες, μέρα τρίτη του vlog. Σήμερα σκάμε καβάλα μαζί με Τόκελ. Μόλις έσκασε ο μάνατζερ με το βανάκι. Εδώ ο καλύτερος μάνατζερ. Έχουν ανέβει τα shows, έχουν ανέβει όλα και πλέον 7 εκατομμύρια προβολές. 7 εκατομμύρια προβολές και πλέον δεν προλαβαίνουμε, γι' αυτό call Σωτήρης και ξέρετε, θα σας φτιάξουμε όλους. Πάμε να πάρουμε την ομάδα. Αυτό. Είμαι ο Γιάντσο, μ' ακούς σήμερα
μαλακίες. Θα σου δώσω ένα μανταρίνι και 2 ευρώ. Αυτά έχω. Σε πειράζει? Δεν έχω άλλα λεφτά. Έλα, άνοιξε την πόρτα. Κάνει αδυναμία πληρωμής. Το μανταρίνι είναι καλό. Το φύτε. Είναι ρατισμένα. Εγώ είμαι κορσάρικο. Είναι βιολογικά. Φτάσαμε Καβάλα, πάμε να τσιμπήσουμε κάτι πριν από το live. Λογικά θα προλάβουμε να κάνουμε και το check-in στο δωμάτιο και stop. Α, όντως ωραία, μια τσιπρόχαλη. Τι να κάνω, να μην φάει ο μάλλον. Δεν μπορώ να το κρατήσω. Θα το κλείσει μετά, δεν μπορεί να μπει μέσα. Θα κάνει τον κύκλο. Όλες σάφουρα. Σαν αστέγη, δεν έχουμε προλάβει καν να πάμε στο... Δυστυχώς αργήσαμε λίγο στο φαγητό, μάγκες. Δεν προλαβαίνουμε να πάμε στο ξενοδοχείο να αλλάξουμε, γι' αυτό παίρνουμε τα πράγματα. Θα αλλάξουμε στο μαγαζί, στα καμαρίνια. Ελάτε μαζί μας, πάμε στο Όσκαρ. Ελάτε λίγο, Ράσκο, βοήθα λίγο. Από εδώ. Τις 2 κορδέλες και τους Σε θέλω ξανά, σαν την πρώτη φορά. Είμαι έξω και πίνω, μα δεν νιώθω. Έσπασα το κοντέ, δεν με πιάνουν τα ραντάρ. Με κυνηγάν οι μπάτσοι σαν το... Πέρα τέταρτη, ξυπνήσαμε στην πανέμορφη Καβάλα. Πάμε Πάτρα. Χθες η Καβάλα πραγματικά ήταν υπέροχα. Ένα από τα πιο ωραία σολ που έχω κάνει και εγώ προσωπικά, ενέργεια απίστευτη. Μην πολυλογούμε, πίνουμε ένα καφεδάκι, απολαμβάνουμε τη θέα και τα λέμε Πάτρα. Για κάποιο λόγο ήρθαμε στη Θεσσαλονίκη για να φτιάξω το μαλλί μου. Εν τέλει βαρεθήκαμε και πήραμε ένα καφέ. Δυστυχώς τα shows δεν πήγανε καλά. Ίσως να κάνουμε έναν το stop. Παπαράσια, παρακαλώ. Ημέρα 4 σήμερα, σκάσαμε εδώ πέρα όλοι, όλο το team εδώ πέρα. Σε λίγο περιμένουμε τράνο, θα μιλήσουμε σε λίγο για περισσότερο. Πού είσαι αγόρι μου, τι κάνεις, εντάξει. Όχι, εδώ θα τάξει. Όχι ρε, θα βάλουμε τα VIP εδώ πάνω. Όλοι χέρια πάνω με φλας, πάμε να το φωτίσουμε λίγο. Όλοι ακούγονται όπως εγώ. Έλα, Τέκη, πάμε. Coco Chanel, στο μάξιμο τα αρώμα σου. Δυστυχώς το βίντεο έφτασε στο τέλος. Είμαστε εδώ στο Σάνι, ήρθαμε να γιορτάσουμε. Έχει πολύ κουνούπι, δεν πειράζει, τι να κάνουμε. DJ Oz follow εδώ κάτω στο κανάλι στο YouTube. Ο Δημήτρης πίσω από την κάμερα, ένα τεράστιο ευχαριστώ που ήταν μαζί μας σε όλο το ταξίδι. Ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλη την ομάδα. Ελπίζω να σας άρεσε γιατί έρχονται πάρα πολλά lives στα σύντομα. DJ Oz στο Instagram, .official, μπείτε κάντε και ένα follow εκεί. Αυτά παιδιά, μην πολυλογούμε. DJ Oz follow στο Instagram για να ενημερώνεστε για τις καλύτερες συναυλίες. Είμαστε εδώ στο Σάνι, έλατε μαζί μας.